Είμαι ο μάστερ πια στην αντίσταση στην ινσουλίνη, οπότε θα σου πω τι θα έκανα για να βελτιώσω τα επίπεδά της τους επόμενους 3 μήνες. Πρώτον, θα σταματούσα το συνεχές τσιμπολόγημα. Κάθε φορά που τρώμε, ειδικά υδατάνθρακες ή πολλά σάκχαρα, το σώμα χρειάζεται να εκρίνει ινσουλίνη. Όταν λοιπόν τρώμε κάθε λίγο κριτσί, μπισκοτάκι, ένα σκέτο φρούτο στο γραφείο, η ινσουλίνη δεν προλαβαίνει να πέσει επαρκώς μέσα στην ημέρα και η υποδοχή σου, τα κύτταρά σου μπορούν να γίνουν ξανά πιο ευαίσθητα μόνο όταν απουσιάζει η ινσουλίνη. 3 κύρια γεύματα την ημέρα, ίσως και ένα σνακ, είναι εντάξει. Άφησε τα κύτταρά σου να ακούσουν ξανά αυτό το σήμα. Δεύτερον, θα έβαζα περισσότερες φυτικές ίνες. Οι φυτικές ίνες καθυστερούν την απορρόφηση των υδατανθράκων, βοηθούν στον κορεσμό και υποστηρίζουν τη μικροβιακή χλωρίδα και μπορούν να οδηγήσουν σε μια πιο ήπια γλυκαιμική απόκριση μετά το γεύμα. Και εδώ μπορεί να σε βοηθήσει το extra fiber και prebiotics, ειδικά όταν δεν φτάνεις καθημερινά τις φυτικές ίνες που χρειάζεσαι μέσα από τα λαχανικά, τα όσπρια, τα φρούτα, τους σπόρους και προϊόντα ολικής αλέσεως. Τρίτον, θα έλεγχα τη γλυκόζη μου και την ινσουλίνη νηστείας και χώμα IR. Γιατί η γλυκόζη στο αίμα σου μπορεί για χρόνια να φαίνεται φυσιολογική, ενώ η ινσουλίνη νηστείας σου να είναι αρκετά υψηλή και να δουλεύει λοιπόν υπερορίες για να σε κρατήσει χαμηλά. Τέταρτον, θα έβαζα περπάτημα περίπου 30 λεπτά την ημέρα, ιδανικά μετά από κάποιο γεύμα. Ακόμη και ένα απλό περπάτημα μετά το φαγητό μπορεί να βοηθήσει τους μυς σου να χρησιμοποιήσουν καλύτερα τη γλυκόζη. Και σε ένα τέτοιο ολοκληρωμένο πλάνο, τι δεν μπορεί να λείπει? Η βερβερίνη. Η βερβερίνη λοιπόν έχει θέση. Η βερβερίνη είναι ένα φυτικό συστατικό που έχει μελετηθεί για το μεταβολισμό της γλυκόζης και την ευαισθησία στην ινσουλίνη και τη μεταβολική υγεία. My Berberin λοιπόν, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί υποστηρικτικά, πάντα μέσα σε ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα διατροφής και τρόπου ζωής. Δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις, υπάρχει όμως σωστή δομή γευμάτων, φυτικές ίνες, κίνηση, ύπνος, διαχείριση του στρες, έλεγχος των εξετάσεων και έξυπνη υποστήριξη του οργανισμού. Τα συμπληρώματα δεν αντικαθιστούν ούτε τη φαρμακευτική αγωγή, ούτε την ιατρική παρακολούθηση. Η βερβερίνη χρειάζεται προσοχή σε άτομα που λαμβάνουν αντιδιαβητική αγωγή, στην εγκυμοσύνη και στον θυλασμό. Είμαι η Σιούζου Κωνσταντίνα, διαιτολόγος, και προσπαθώ μέσα από την επιστήμη να σε κάνω να νιώσεις καλύτερα για το σώμα σου και να αντιμετωπίσεις μεταβολικά νοσήματα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μοιράσου το με κάποιον που το έχει ανάγκη και τα λέμε στο επόμενο. Αντίο!